Γεια σας. Σκοτάδι, Εδώ ένα vlog ακόμα. Sorry που δεν έκανα vlog αυτές τις μέρες, γιατί δεν ήμουν στα καλά μου γενικότερα και πάω να κάνω τώρα. Τι κάνετε, πώς είστε? Εδώ σέρες, φυτάστα. Πώς να είναι η μέρα? Τα ίδια. Εσείς πώς περνάτε? Διακοπές? Δεν έχω κλείσει το YouTube, απλά δεν έχω χρόνο να ασχοληθώ. Και θα ασχοληθώ πολύ αργότερα φυσικά. Θα ανεβάσω που και που βίντεο. Τώρα για gaming θα δούμε αν μπορεί. Έχω τα παλιά μου τα γυαλιά. Τα άλλα σπάσανε. Ανάθεματα. Εκεί που πήγα λίγο να κάνω αυτό το πράγμα, σπάσανε. Ναι, φοράω τα παλιά μου, αυτά που πριν αλλάξω και βάλω τα άλλα. Θα πάω να τα κάνω κάποια στιγμή, θα τα αλλάξω πάλι. Θέλω να πάρουμε καινούργια αυτό. Εδώ πέρα είμαι στο σπίτι, εδώ είμαι στο παλιό μέρος του σπιτιού που μένω. Μένουμε στη γιαγιά στον παππού αυτή τη στιγμή. Πίσω είναι παλιά κουζίνα, τώρα είναι τραπεζαρία. Εδώ πέρα, εδώ πέρα είναι δωμάτιο. Υπάρχει ακόμα αυτό το δωμάτιο. Είναι δωμάτιο αυτό. Ή θα πάμε εκεί. Εδώ πέρα. Αν με φέρω καλά. Νομέ. Οκ, εδώ πέρα κάτω. Αυτός είναι ο καναπές μας. Αυτός. Προσπαθώ να εστιάσω. Γιατί δεν έχω selfie stick να το στηρίζω. Δεν είναι δύσκολο. Εδώ. Δείτε. Σας κάνω το τζαμάτο πλάνο. Εδώ πέρα είναι τραπέζι. Τι κάνετε στις διακοπές σας? Το κανάλι είναι το κανάλι το οποίο βγάζω vlogs. Έβγαλα ένα τραγούδι το οποίο μου βγάλε πνευματικά δικαιώματα για κάποιο λόγο. Και αναγκάστηκε να διαγραφτεί και έγινε τώρα εκεί μια βλακία επειδή το πήρα από άλλον. Δεν επιτρέπει. Ήταν copyright το τραγούδι γιατί ήταν γνωστό. Και όταν είναι γνωστά τα τραγούδια, copyright θα γίνει. Οπότε εδώ πέρα. Εδώ πέρα είναι πιο ανοιχτά. Εδώ πέρα. Εδώ παλιά ήταν. Εδώ μπαίνεις αυτή την πόρτα. Και μπαίνεις εδώ μέσα. Τώρα πλέον υπάρχει αυτή η πόρτα. Πρέπει να την δείξω. Μετά να δείξω. Αυτή η πόρτα βλέπετε. Αυτή η πόρτα γίνει πλέον εκεί που μπαίνει. Ναι, να σας δείξω. Εδώ πέρα είναι το ηχιάκι μου. Με αυτό ακούω μουσική. Πολύ ωραίο ηχείο. 10 ευρώ Κινέζια. Αλλά η απόδοση γαμάει. Μιλάω 3 λεπτά. Γενικά θέλω να μιλήσω παραπάνω μέσα. Γιατί όταν μιλάω στην κάμερα αγχώνομαι γενικότερα στην κάμερα. Δεν ξέρω γιατί. Ενώ γενικά ίσως δεν με αγχώνομαι. Ίσως δείξω πλάνα σήμερα θα παίξω μπάλα. Θα έχω ίσως να μου κρατάει κάποιο στο κινητό την ώρα θα παίζω. Κάποιες στιγμές, κάποια κομμάτια, λογικά κάποια έτσι στιγμιότυπα από το παιχνίδι. Γιατί μετά μάλλον θα πω για μπάλα από ό,τι φαίνεται. Κατά σε μια ώρα περίπου. Τώρα είναι 5 και κάτι. Αν δεν κάνω λάθος. Για να δω τι ώρα είναι. Δεν είναι 5 και 10 τώρα. 5 και 7. 17 και 7 γράφει. Έχει και 5 και 10 πάει. Ναι, εδώ πέρα είμαι λίγο πιο φωτεινά γιατί εδώ χτυπάει φως. Οπότε φέρνουμε λίγο πιο σκοτεινός. Εδώ πέρα, άμα με δείτε, δεν φέρνουμε και πολύ, αλλά κάτι ένα στο φως πλάκα. Τόσο σκοτάδι. Δεν λέει. Όχι αυτό. Τώρα με βλέπετε καλύτερα. Τώρα είναι καλύτερα. Τώρα είμαι λίγο θεός τώρα. Λίγο σαν να είμαι στον Αλληλούια. Όχι. Αυτές είναι εδώ οι λάμπες. Δες εδώ. Πολύ ωραίες λάμπες. Δεν μπορώ να πω. Και ναι. Εδώ πέρα. Δείτε. Επίσης δείτε με. Μπορείτε να με δείτε διπλό εδώ πέρα. Εδώ βγάζω βίντεο να. Γεια. Και μετά από εκεί. Εδώ είναι ο καθρέφτης. Ο οποίος παρεμπιπτόντως είναι ωραίος. Παλιά αυτός υπάρχει εδώ και χρόνια. Αυτός ο καθρέφτης. Επίσης δείτε. Κάτι ακόμα. Δεν νομίζω να έχετε δει. Ναι, αυτό νομίζω το είδατε. Είναι. Εδώ πέρα είναι όλα τα παλιά πράγματα. Σκεύη οτιδήποτε. Ακόμα και για παγωτά είναι. Δείτε εδώ. Βλέπετε αυτό.
Κάτσε πιο χαμηλά. Να το φέρω. Προσπαθώ να το φέρω σε σημείο που να μπορώ. Ναι. Η λύση είναι κάτσε να το φέρω. Τα παιδιά προσπαθώ να το φέρω. Να βλέπετε, βασικά, θυμάται λίγο. Βλέπετε αυτό. Αυτό εδώ πέρα κάτω. Αυτό θα φανεί τώρα. Αν δώσω πιο χαμηλά. Αυτό εδώ είναι αυτό ήταν τζάκι. Παλιό. Εδώ πέρα μέσα εμείς. Εδώ είναι σκοτάδι. Να δείτε. Ωραία μέρα. Εδώ είναι τα μπατζούρια. Ξύλινα. Ωραία. Γενικά το σπίτι είναι από πετάει και ξύλο λίγο για να είναι παραδοσιακό. Κοιτάξτε, τότε εκείνη εποχή ήταν αλλιώς. Αλλά δεν θέλω πολύ να μιλάω για αυτή. Εδώ τώρα με χτυπάει γιατί είναι ντυλιά. Είναι το φως. Και εδώ είναι άλλο ένα αυτό. Παρεπτόντως βγαίνει σε ένα άλλο διπλανό σπίτι. Ναι, παλιά τηλεόραση. Αυτή ήταν μια παλιά τηλεόραση η οποία είναι αυτές οι παλιές τηλεοράσεις. Παρεπτόντως. Είναι μια παλιά τηλεόραση. Η οποία μόνο με και υποδικοποιητή να βάζει πάλι δουλεύει, αλλά βασικά παίρνει υποδικοποιητή, δουλεύει αυτή τη τηλεόραση. Άμα τη βάλουμε υποδικοποιητή, σίγουρα παίζει κανάλι. Αλλά αν δεν τη βάζει τίποτα, δεν παίζει. Ούτε το PZ δεν παίρνει, φανταστείτε τόσο παλιά. Εδώ τώρα είναι το φως, εδώ είναι καλά. Μιλάω 7 λεπτά. Πρέπει να σταματήσω να μιλάω τόσο πολύ, γιατί όταν μιλάω πολύ δεν μπορώ να περάσω το βίντεο στο YouTube. Και αυτά θα ανεβαίνουν. Τώρα ίσως λογικά βγάλω κάποια μερικά βίντεο να βγάζει που και που. Ο ξάδερφος μου. Ο πιο μικρότερος μου ξάδερφος. Αυτά. Ελπίζω να περνάτε καλά. Πάντως γενικά το καλοκαίρι το φετινό περνάω καλά. Κλασικά. Είναι το κλασικό αυτό το καλοκαίρι που όταν έρχεται είσαι τόσο χαρούμενος, αλλά είναι αυτό που τελειώνει το καλοκαίρι. Λες τώρα. Πού πας ρε κακομοίρη. Όχι που πας ρε κακομοίρη. Είναι βαριές σχολείο μετά, school. Και είναι η τελευταία μου χρονιά. Μετά πανεπιστήμιο. Ελπίζω Θεσσαλονίκη, εύχομαι να πάω. Πολύ θέλω να πάω Θεσσαλονίκη, να πω την αλήθεια. Μπορεί να πηγαίνω κάθε Σαββατοκύριακο και αυτό είναι 4 μέρες. Που στην πραγματικότητα μήπως παραπάνω θα μπουχτίσει κάποια στιγμή. Γιατί τι να πούνε και άλλοι που μένουν στη Θεσσαλονίκη. Όσοι είστε στη Θεσσαλονίκη ξέρετε, αν έχετε μείνει αρκετά χρόνια, ξέρετε πώς είναι. Αρκετά χρόνια εννοώντας, αν κρατήσει μια 5ετία στη Θεσσαλονίκη, μπορεί να καταλάβεις περίπου πώς είναι πολύ. Βλέπετε τα φως. Είμαι πιο σκοτεινά, αλλά αν πάω εδώ. Αν πάω εδώ. Δείτε. Φοράω μια μπλούζα. Τότε δεν ήταν την μπλούζα μου. Πρέπει να κάτσε να. Βλέπετε, μπλούζα. Είναι μια ωραία μπλούζα. Αμερικανιά. Είναι Αμερική United States, είναι της Αμερικής σημαία. Μπλε τα αστέρια και. Τα αστέρια και εδώ βλέπετε λίγο πολύ. Δεν βλέπετε εμένα, τώρα βλέπετε εμένα. Νομίζω αυτό θα πάει 10 λεπτό λογικά λίγα. Ακόμα 2 λεπτά θα μιλήσουμε και θα κλείσω το βίντεο. Ζέστη. Πολύ ζέστη αδερφέ μου. Δηλαδή εδώ πέρα πραγματικά έχει πολύ ζέστη. Σε λίγο θα πω για μπάλκα της 6. Λογικά θα έχει βίντεο. Ελπίζω να έχει βίντεο. Αν δεν έχει, θα το αναπληρώσω με ένα βίντεο που θα ταξιδεύω, που θα επιστρέφω από το ταξίδι. Δεν σας είπα. Ίσως πάω Καβάλα. Να πάω και λίγο Καβάλα να περάσω, να τη δω την Καβάλα. Έχω να πάω. Ήμουν παιδάκι όταν πήγα. Αλλά δεν θυμάμαι και πολύ πώς ήταν η Καβάλα. Και θέλω να πάω ξανά να ξαναπάω. Μια φορά πήγα στη ζωή μου. Και αυτό ήταν να πάμε κάπου. Σε μια δουλειά τότε. Δεν έχω ξαναπάει ποτέ Καβάλα. Και την έχουμε κοντά. Ξέρω Καβάλα είναι 40 χιλιόμετρα. Να πας δηλαδή να πάμε. Δεν είναι πολύ τώρα που είμαστε εδώ. Οπότε θα πάμε τελικά και ίσως βγάλω βίντεο και στην Καβάλα. Βγάλω κανένα βίντεο. Ελπίζω. Με αυτό θα σας αναπληρώσω. Αν δεν βγει σήμερα, θα βγει κάτι από το vlog και για την Καβάλα που πήγα. Και στην επιστροφή λίγο που και που κάποια αποσπάσματα λίγο από την Καβάλα θα βγάλουμε. Πάμε για καφέ λίγο, καθίσουμε και θα βγάλω και λίγο βίντεο. Φοράω αυτά τα παιδικά γυαλιά. Γιατί είναι παιδικά, δηλαδή τα φοράω από παιδάκια αυτά τα γυαλιά και
Και γεμίσα παιδί. Μην πείτε στα σχόλια. Φορώ κάτι και όλο γυαλιά. Είναι επειδή σπάσανε τα άλλα τα γυαλιά. Σπάσανε αυτά τα. Αυτό εδώ πέρα το βλέπετε, αυτό εδώ έφυγε και δεν αλλάζει. Δεν μπορείς να το αλλάξει. Το σκελετό, τέλος. Το σκελετό είναι σκελετό. Φακή δεν πάθαν τίποτα, δόξα τω Θεώ. Αν μπαίνουν έτσι όπως είναι οι φακοί, λογικά δεν θα θέλει να πληρώσουμε. Θα πληρώσουμε το πολύ το σκελετό. Που κοστίζει 50 ευρώ. Δεν ξέρω, ανάλογα τι σκελετό, αλλά τέλος. Παρεπιπτόντως, πείτε μου, το μαλλί είναι ωραίο. Σας αρέσει που το έχω έτσι? Ήθελα να το. Γιατί το μαλλί μου το άφησα πολύ καιρό. Πλάκα. Πιο πολύ με πάει έτσι το μαλλί. Είμαι σταθερό. Ενώ δεν έχω κάνει. Ξέρετε τι, δεν έχω κάνει. Δεν έχω πάει θάλασσα γιατί εδώ είναι χωριό. Είναι ορεινό χωριό. Δεν μπορώ να πάω θάλασσα. Και δεν έχω πάρει μαγιό φυσικά. Και να ήθελα να πάρω μαγιό, θα πρέπει να βγούμε. Να πάμε προς Παγκαίο, να περάσουμε το Παγκαίο. Να πάμε εκεί και να φτάσουμε Καβάλα. Ξέρω εγώ, πάμε θάλασσα. Αλλά δεν συμφέρει καν. Όπα, πέρασαμε τα λεπτά, Κλείνω. Τα λέμε στο κάνα επόμενο βίντεο. Αν όχι Καβάλας. Αν όχι στο γήπεδο που αν δεν έχει σημαίνει το γήπεδο, sorry. Θα έχω κάποια αποσπάσματα από την Καβάλα να σας δείξω πόσο όμορφη μπορεί να είναι Καβάλα. Την παλιά Καβάλα. Τώρα η νέα Καβάλα. Εντάξει, είναι λίγο πιο μοντέλο. Αλλά θα πω Καβάλα. Γεια σας. Τα λέμε σε κάνα βίντεο.